Αγιούντα και να γίνουν την τάρτη και προσφερόντων τα δώρα ταύτα. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Και υπέρ του ηρανευμένη και διάρροπτου γενέστε των αληθών και φιλάνθρωπο Θεόν ημών του αποστρέψει και δεσκεδάσει πάσαν οργή και νόσου. Κατημών και νουμέν και ρίσαστε ημάς, έτσι επικειμένη και ασαν του απειλής, ελέησε ημάς. Κύριε ελέησον. Ακούσε Κύριε των Θεών ημών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελέησε ημάς. Άκουσον ημών ο Θεός ο σωτήρ ημών, η ερπής πάντων περάτου της γης, και τον ενθαλάσσιμον κράγγελες ηλές γενοημιδέσποταν, επί της αμαρτίας ημών, και ελέησον ημάς. Ελεήμον γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και σε τη δόξα να αναπέμπουμε, Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση, Και το πνεύμα της. τον Κυρίο χύνομαι. Δες το Κύριε Κύριε Χριστέ ο Θεός ημών, τους βίες των αγράτων σπίτης ημών Θεοτών και Παρθένου Μαρίας, δυνάμει του Μικηζοποιού Σταυρού, προστασίες του μοιρεφρενή δυνάμει σωμάτου, ηγεσίες του Μεοδόσου προφήτου προδρόμου Ιωάννου του Ιωάννου, των Αγιοδόσου και Πανεπίμων Αποστόλων, των Αγιοδόσου και Καρνίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Δοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων των Πατώρων Ιακήν και Άνης και πάντως των Αγίων, επρόσδεκτοποιήσω ότι δέησεν ημών, δόρισεν ημί την άρτων παλαιοκομμάτων ημών, σκέπωσεν ημάς εν τη σκέπη του περίβους, αποδίωξαν επιμών παντέκλων και πολέμη, ειρήνευσον ημών τη ζωή, Κύριε ελέησον ημάς και τον κόσμο σου, και σώσον τους ψυχάς ημών, σαν αγαθός και φιλάνθρωπος. Αυτός ευλόγης και τους άρτους, το σύντο των ίνων και το αέριο, και πλήρων αυτά την κόμη και λωρία ταύτη στον κόσμο σάπατα, και τους εξαρτών μεταλαμβάνεις τους δούλους σου αγίασον. Ότι εσύ ο ευλογών και γιάνοντας δίποτα Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ τη δόξα να αναπέμπουμε, σε τον Άρτος Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και το Υιό σου πνεύματι, νίκαια ή και στους αιώνας των αιώνων. Και έσαν και πείνασαν, οι δέξιτούντες των Κύριων, ουκ ελαττωτήσονται παντός αγαθού. Πλούσιε τόχευσαν και πείνασαν, οι δέξιτούντες των Κύριων, ουκ ελαττωτήσονται παντός αγαθού. Πάντοτε, νίκαια ή και στους αιώνας των
αιώνων. Δόξα σε ο Θεός επίσημο, δόξα σε ο Αναστάσιο και Μικρόν Χριστός, ο νητινός των ημών. Πρεσβείες Παναγράτη και Προμονής Αλφα Μητρός, δυνάμει και Χριστός. Τον ευλογούντα και αγιάζοντα ημάς, Κύριε φύλατε, εις μονά εν τη δέσποτα. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Δόξα και αυτού τριημέρου εγγέρση. Προσχυλούμεν αυτού την τριήμερον έγερση. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και πίστεν εις μνήμαση ζωή χαρισάμενος. Ανέστη εκ νεκρών θανάτου θάνατον πατήσας και της μνήμας η ζωή χαρισάμενος. Αληθώς Ανέστη ο Κύριος. Με υγεία πάλι να γιορτάσουμε εδώ. Πάτερ, Έλα. κοίτα και σαβά, κοίτα και σαβά. Ναι, ναι. Λέω τώρα του κατήφορο. Από το κόντρα για καφέ, δεν ξέρω, ξηρώσω.